Μερικές ιδέες πώς να φτιάξετε χριστουγεννιάτικες καρτούλες. Παίρνουμε το φάκελό μας και μετράμε τις διαστάσεις του. Ο συγκεκριμένος είναι 15,5 επί 12,5. Η καρτούλα μας θέλουμε για να χωράει μέσα στο φάκελο να είναι μισό με 1 πόντο μικρότερη η κάθε διάσταση. Θα κόψω ένα κομμάτι χαρτί, το οποίο είναι 15 το μήκος του και εδώ 12 και 12, 24 το πλάτος του. Το διπλώνουμε στη μέση, βρίσκουμε τη μέση και το διπλώνουμε καλά, εγώ το έχω τσακίσει. Μία ιδέα είναι να στέκεται στο έτσι όρθια και να βάλουμε εδώ κάποιο σχεδιάκι. Άλλη ιδέα είναι να στέκεται στο πλάγιο και να βλέπει έτσι να είναι έτσι το ίσιο του και πάλι να βάλουμε κάποιο σχέδιο. Και η επόμενη είναι να ανοίγει και να βγαίνει από μέσα ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο, ένας Άι Βασίλης, μερικές καμπανούλες, κάποιες τέτοιες ιδέες. Για να φτιάξω το χριστουγεννιάτικο δέντρο μπήκα μέσα στο ίντερνετ και βρήκα ένα σχεδιάκι χριστουγεννιάτικου δέντρου, το εκτύπωσα σε λευκό χαρτί και να το. Το επόμενο βήμα που έκανα μπορείτε είτε να το κόψετε ολόκληρο είτε να κόψετε το κάθε κομμάτι, ας το πούμε κλαράκι. Από τα 3 κομματάκια του δέντρου μας έκοψα αυτά τα 3 από πράσινο. Έτσι συνήθως τα δεντράκια είναι πράσινα. Δεν τα έκοψα όμως ακριβώς το ίδιο. Κοιτάξτε για παράδειγμα αυτό. Στην πάνω πλευρά έχω αφήσει λίγο παραπάνω χαρτόνι. Τώρα θα δείτε γιατί. Θα πάρουμε το κάθε κομματάκι και θα το κολλήσουμε, όχι ακριβώς από πάνω, στο έτσι, στο από κάτω χαρτί. Και είναι έτοιμο να το κολλήσουμε πάνω στην κάρτα μας. Μπορείτε να κάνετε και άλλα λίγο πιο μικρά και να φαίνεται σαν δασάκι. Για τη διακόσμηση του δέντρου θα μπορούσατε να κόψετε στρογγυλά κομμάτια από διάφορα χρώματα χαρτί. Εγώ διαλέγω συνήθως κόκκινο μόνο για να βάλω 2-3 μπάλες στο κάθε κλαράκι και πάνω ένα κομματάκι για αστέρι. Επειδή έχω μία άλλη επιλογή, εγώ μπορούμε να βάλουμε και χρυσόσκονη. Να κάνουμε δηλαδή στρογγυλές μπαλίτσες από χρυσόσκονη. Θα το γεμίσετε εσείς όλο το δεντράκι και ανάλογα το φύλλο να μικραίνουν λίγο οι μπάλες. Πάνω θα φτιάξετε είτε με κίτρινο χαρτί, είτε αφού το κολλήσετε με κίτρινη χρυσόσκονη, ένα αστεράκι. Μπορούμε να το βάλουμε έτσι, είτε μπορούμε να το γυρίσουμε εδώ και να βάλουμε πάλι και άλλα δεντράκια, έτσι, ή ό,τι άλλο σχέδιο διαλέξουμε, καμπανούλες, Άγιοι Βασίλη, και να διακοσμήσουμε την κάρτα μας, η οποία μετά θα είναι έτοιμη για να γράψουμε μέσα. Η επόμενη και κάπως πιο δύσκολη επιλογή είναι να ανοίγει η κάρτα μας το έτσι και το σχέδιό μας να είναι μέσα, να βγαίνει όπως είπαμε προς τα έξω.
και ανοίγουμε την κάρτα μας και με το δάχτυλο σπρώχνουμε το τετραγωνάκι που έχουμε κόψει προς τα έξω. Τώρα είναι έτοιμο ένα τετραγωνάκι, βλέπετε, βγαίνει ένα τετραγωνάκι έξω από την κάρτα μας. Σε αυτό το σημείο θα πάρουμε και θα κολλήσουμε το δεντράκι μας. Κλείνουμε την κάρτα, βλέπετε ότι υπάρχει αυτό το τετραγωνάκι. Αυτό μπορούμε να το καλύψουμε είτε με ένα κομμάτι χαρτί στο ίδιο μέγεθος με το πρώτο, με αυτό εδώ που έχουμε φτιάξει την κάρτα μας, και να το βάλουμε από πάνω και να καλύψουμε όλη την κάρτα, είτε μπορούμε να βάλουμε κάτι άλλο, όπως για παράδειγμα αυτήν εδώ τη λωρίδα. Μία λωρίδα η οποία πάει από μπρος έως πίσω για να καλύπτει την τρυπούλα που αφήνει το δεντράκι μας. Για να καλύψω την τρύπα έκοψα ένα κομμάτι χαρτί, το οποίο είναι ίσο με το μήκος της κάρτας και ίσως λίγο πιο μεγάλο, γιατί όταν τσακίζει χάνει κάποιο από το μήκος του. Λοιπόν, και το τσακίζουμε στη μέση, φάρδος όσο θέλουμε, και το κολλάμε σε αυτό εδώ το σημείο. Πριν όμως το κολλήσουμε, θέλω να σας πω ότι κάτι που βοηθάει να φαίνεται διαφορετικά το κάθε σχέδιο επάνω στην κάρτα μας και σαν να έχει κάποιο όριο, είναι να πάρουμε ένα μαύρο στυλό, ένα μαύρο μαρκαδόρο, και να περάσουμε γύρω γύρω στο έτσι. Το ίδιο βέβαια θα κάνουμε και σε κάθε άλλο σχεδιάκι που κολλάμε, όπως το δεντράκι που ξέχασα να το αναφέρω πριν, και επίσης αν θέλετε το κάνετε πριν τα κολλήσετε τα κομμάτια για να ξεχωρίζουν ακόμα καλύτερα, ακόμα περισσότερο. Έβαλα και τις υπόλοιπες μπάλες στο δεντράκι και κόλλησα και ένα αστεράκι. Τώρα ήρθε η ώρα να κάνω το από πίσω, τον ουρανό. Να διακοσμήσουμε και το απ' έξω της κάρτας μας. Θέλω να γράψω καλά Χριστούγεννα. Το πρώτο που θα κάνω είναι να διαλέξω ένα μαρκαδόρο. Τώρα διαλέγω μαύρο. Αφού το γράψετε με το μαρκαδόρο, παίρνετε χρυσόσκονη. Τώρα μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι, με απλά να λέει καλά Χριστούγεννα, ή να βάλουμε κάτι μέσα στη μέση, αλλά για να μην την κάνουμε πολύ σύνθετη, εγώ αυτό που θα κάνω είναι να βάλω και εδώ αστεράκια. Και έτοιμη η καρτούλα μας.